Αυτό που πρόκειται να σου πω σήμερα μπορεί να ακούγεται σαν σκάνδαλο για όσους επιμένουν να ζουν στη μετριότητα. Φαντάσου ότι ήδη κατέχεις όλα όσα χρειάζεσαι για να γίνεις νικητής, αλλά δεν το πιστεύεις. Φαντάσου ότι το μοναδικό πράγμα που σε χωρίζει από τη νίκη είναι το πώς βλέπεις τον εαυτό σου. Έχεις ποτέ νιώσει σαν να συνομωτεί ολόκληρος ο κόσμος εναντίον σου? Άκουσε προσεκτικά. Ο κόσμος πιστεύει μόνο σε εκείνους που τολμούν πρώτα να πιστέψουν στον εαυτό τους. Έμαθα νωρίς ότι η διαφορά ανάμεσα σε αυτούς που πετυχαίνουν και σε αυτούς που μένουν πίσω βρίσκεται στην ικανότητα να αποφασίζεις. Πόσες φορές έμεινες ακινητοποιημένος, αναλύοντας τόσο πολύ που έχασες την ευκαιρία να δράσεις? Το έζησα πολλές φορές όταν ξεκίνησα την καριέρα μου ως δημοσιογράφος, παλεύοντας να αποφασίσω ποια ιστορία άξιζα να υποθεί. Ο φόβος του λάθους με παρέλυβε. Όμως όταν πήρα συνέντευξη από τον Άντριου Κάρνεγκι, τον πλουσιότερο άνθρωπο στον κόσμο εκείνη την εποχή, κατάλαβα την πραγματική ουσία μιας απόφασης. Μου είπε ότι η επιτυχία δεν είναι δώρο για τους πιο ταλαντούχους, αλλά ανταμοιβή για εκείνους που έχουν το θάρρος να επιλέξουν ένα μονοπάτι και να το ακολουθήσουν με σθένος. Τότε κατάλαβα ότι κάθε δευτερόλεπτο που σπαταλούσα αμφισβητώντας ήταν ένα δευτερόλεπτο λιγότερο από τη ζωή μου. Σκέψου πόσες πόρτες άφησες κλειστές επειδή περίμενες την τέλεια στιγμή. Ξέρεις, η ζωή δεν σταματάει για όσους διστάζουν, οι ευκαιρίες δεν χτυπούν 2 φορές την πόρτα σου. Ο Κάρνεγκι μου είπε ότι στα πρώτα του χρόνια δεν ήξερε αν θα μπορούσε να χτίσει τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία χάλιβα που είχε δει ποτέ ο κόσμος. Όμως δεν περίμενε κανένα να του επιβεβαιώσει ότι ήταν ικανός. Απλώς αποφάσισε ότι θα το κάνει και ξεκίνησε να δρά. Εκεί συνειδητοποίησα πόσο η απόφαση είναι η ρίζα κάθε επιτυχίας. Και εσύ, πόσες φορές έμεινες παγιδευμένος στο τι θα μπορούσε να πάει στραβά? Μήπως περιμένεις από τον κόσμο να σου δώσει εγγυήσεις πριν συνεχίσεις το δρόμο σου? Θέλω να σου πω κάτι που έμαθα ζώντας κάθε μέρα με ένταση. Η μόνη εγγύηση που έχεις είναι η δική σου θέληση να πάρεις απόφαση. Η αναποφασιστικότητα διαβρώνει τα όνειρα, καταστρέφει τις ευκαιρίες και χάνει πολύτιμα χρόνια σε υποθέσεις. Εγώ, στην αρχή, ήθελα να περιμένω μέχρι να είμαι απόλυτα έτοιμος. Όμως ποτέ δεν ήμουν εντελώς έτοιμος. Και όμως έδρασα. Θυμάμαι όταν με κάλεσαν να γράψω για τη φιλοσοφία της επιτυχίας. Θα μπορούσα να κάνω πίσω, άλλωστε ποιος ήμουν εγώ για να μιλήσω για κάτι τόσο σπουδαίο? Αλλά αποφάσισα να μην αφήσω το φόβο να νικήσει. Αυτή η απόφαση άλλαξε τα πάντα. Γι' αυτό βρίσκομαι εδώ σήμερα. Για να σου πω, πάρε την απόφαση τώρα. Δεν έχει να κάνει με το να έχεις όλες τις απαντήσεις, αλλά με το να είσαι έτοιμος να δράσεις παρά τις αμφιβολίες. Ξέρεις τι είναι ενδιαφέρον? Κάθε φορά που διστάζεις, οι άνθρωποι γύρω σου το καταλαβαίνουν. Και ο κόσμος που θα μπορούσε να είναι σύμμαχός σου, καταλήγει να είναι ο καθρέφτης των δικών σου φόβων. Έχεις παρατηρήσει πως οι άνθρωποι δείχνουν περισσότερη εμπιστοσύνη σε όσους έχουν σιγουριά? Αυτή η σιγουριά γεννιέται από την απόφαση. Όχι από τη βεβαιότητα ότι όλα θα πάνε καλά, αλλά από τη βεβαιότητα ότι είσαι αποφασισμένος να τα καταφέρεις ό,τι κι αν συμβεί. Η αλήθεια είναι ότι κάθε απόφαση που παίρνεις με θάρρος προσθέτει ένα σκαλί στη σκάλα της επιτυχίας σου. Και κάθε φορά που αποφασίζεις γρήγορα και με αυτοπεποίθηση, πλησιάζεις όλο και πιο κοντά στην κορυφή. Το είδα στο Χένρι Φόρντ, που αποφάσισε να επαναστατήσει στη βιομηχανία του αυτοκινήτου χωρίς να ξέρει αν θα πετύχει. Ενώ οι άλλοι διστάζουν, εκείνος παίρνει αποφάσεις και προσαρμοζόταν στην πορεία. Αυτή η τόλμη τον οδήγησε εκεί που κανένας άλλος δεν είχε τολμήσει να φτάσει. Θέλω να καταλάβεις ότι δεν χρειάζεσαι εξωτερικές εγγυήσεις. Χρειάζεσαι μια απόφαση που θα έρθει από μέσα σου. Πόσες φορές έχεις πει στον εαυτό σου, όταν όλα πάνε καλύτερα, τότε θα ξεκινήσω? Όμως η αλήθεια είναι πως τα πράγματα βελτιώνονται μόνο όταν ξεκινήσεις εσύ. Είμαι ζωντανό παράδειγμα αυτού. Ήταν τη στιγμή που αποφάσισα να μοιραστώ τη δουλειά μου με τον κόσμο, χωρίς να ξέρω πώς θα την υποδεχθούν, που ανακάλυψα τη δική μου πραγματική δύναμη. Σε προκαλώ σήμερα να δράσεις τώρα. Σκέψου κάτι που αναβάλεις εδώ και μήνες, ίσως και χρόνια. Πάρε την απόφαση. Πες στον εαυτό σου, θα το κάνω. Και κάνε το πρώτο βήμα σήμερα. Γιατί κάθε βήμα που κάνεις με αποφασιστικότητα δυναμώνει την αυτοπεποίθησή σου. Και στο τέλος, αυτή η εμπιστοσύνη στον εαυτό σου είναι που χτίζει αυτό που ονομάζουμε επιτυχία. Γιατί τη στιγμή που αποφασίζεις, δεν παίρνεις απλώς μία απόφαση, ξεκινάς να δημιουργείς το δικό σου πεπρωμένο. Όταν λέω να δράσεις σαν νικητής, δεν αναφέρομαι μόνο στο να έχεις καλές ιδέες. Πρόκειται για κάτι πολύ βαθύτερο.
Είναι εκείνη η φλόγα που ανάβει στο στήθος σου, η επιθυμία που δεν σε αφήνει να κοιμηθείς, η δύναμη που σε σηκώνει πριν ακόμη χαράξει και ο παλμός της καρδιάς σου κάθε φορά που σκέφτεσαι αυτό που θέλεις να κατακτήσεις. Αυτή η επιθυμία είναι το καύσιμο που μετατρέπει τα όνειρα σε πραγματικότητα. Το έχω ζήσει αμέτρητες φορές και μπορώ να σου πω με σιγουριά, εκείνοι που θέλουν απλώς να δοκιμάσουν δεν μετακινούν βουνά, αλλά εκείνοι που έχουν φλογερή επιθυμία κάνουν το αδύνατο αναπόφευκτο. Σκέψου του καλά, πόσες φορές έχεις πιάσει τον εαυτό σου να ονειρεύεται ξύπνη στη ζωή που θέλεις. Και αμέσως έρχεται εκείνη η φωνή που λέει «αυτό δεν είναι πρακτικό, δεν είναι ασφαλές». Και εγώ το έχω σκεφτεί έτσι στο παρελθόν. Αλλά έμαθα ότι η αληθινή επιθυμία δεν νοιάζεται για την ασφάλεια. Ζητάει την ελευθερία. Θέλει τη ζωή. Ο Τόμας Έντισον, για παράδειγμα, απέτυχε περισσότερες από 1000 φορές πριν δει το φως να ανάβει πραγματικά. Αλλά νομίζεις ότι νοιαζόταν γιατί θα πουν οι άλλοι? Καθόλου. Ήταν απόλυτα δοσμένος στην επιθυμία του να φέρει το φως στον κόσμο. Θυμάμαι νύχτες που καθόμενα στο γραφείο μου μετά από ολόκληρη την ημέρα γράφοντας, τελείως καταναλωμένος από την ιδέα ότι έπρεπε να μοιραστώ με τον κόσμο τη δύναμη της σκέψης. Δεν ήταν μια περαστή επιθυμία, ήταν αιμονή. Ένιωθα πως αν δεν το έβαζα στο χαρτί, το μυαλό μου θα εκρηγινόταν. Και αυτή η φλόγα ήταν που με κράτησε όρθιο, ακόμα και όταν κανείς δεν πίστευε σε αυτά που έγραφα. Αυτού του είδους η επιθυμία δεν ζητάει άδεια, κατακτάει κάθε κύτταρο του σώματός σου. Αλλά θέλω να σταματήσεις για μια στιγμή και να ρωτήσεις τον εαυτό σου, τι θέλεις πραγματικά? Όχι αυτό που σου έμαθα να θέλεις, όχι αυτό που φαίνεται σωστό στα μάτια των άλλων, αλλά αυτό που κάνει την καρδιά σου να χτυπά πιο δυνατά. Όταν βρεις αυτή την απάντηση, μην τη δεις σαν απλό αιώνυρο. Δεις την σαν την πιο σημαντική αποστολή της ζωής σου. Γράψ' το σε ένα χαρτί και βάλ' το κάπου να το βλέπεις κάθε μέρα. Και κάνε ακόμα και περισσότερα. Φαντάσου την επιτυχία σαν να είναι ήδη πραγματική. Νιώσ' την υπερηφάνεια, τη χαρά, την αίσθηση της ελευθερίας. Γιατί όταν ζεις αυτό το συναίσθημα κάθε μέρα, μετατρέπεις την επιθυμία σου σε μία δύναμη που κανείς δεν μπορεί να σταματήσει. Θέλω να θυμάσαι τι συνέβη κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Ύφεσης, στη δεκαετία του 1930. Χιλιάδες άνθρωποι έχασαν όλα τους, τα σπίτια τους, τις δουλειές τους, ακόμη και την ελπίδα τους. Όμως μέσα στο χάος αυτό υπήρχαν εκείνοι που αρνήθηκαν να τα παρατήσουν. Η επιθυμία τους να ξεκινήσουν ξανά ήταν τόσο δυνατή που είδαν ευκαιρίες εκεί που οι άλλοι βλέπαν μόνο καταστροφή. Αυτοί ήταν που λίγα χρόνια μετά έγιναν εκατομμυριούχοι, γιατί η αληθινή επιθυμία δεν πεθαίνει ποτέ. Πάντα βρίσκει το δρόμο της, ακόμη και ανάμεσα στα ερείπια. Ίσως σήμερα να αντιμετωπίζεις αμφιβολίες, φόβους, ανθρώπους που σου λένε ότι δεν θα τα καταφέρεις. Και το καταλαβαίνω, και εγώ έχω ακούσει αυτές τις φωνές ξανά και ξανά. Όμως, η ερώτηση που πάντα έκανα στον εαυτό μου ήταν «Τι θα χάσω αν τα παρατήσω τώρα?» Η απάντηση ήταν πάντα ίδια. Θα χάσω όλα όσα μου είχε υποσχεθεί η επιθυμία μου. Έτσι, επέλεγα να συνεχίσω. Έγραφα μέχρι να πονέσουν τα δάχτυλά μου επειδή ήξερα πως δεν μπορούσα να αγνοήσω τη φωνή που φώναζε μέσα μου. Αυτή η φωνή υπάρχει και μέσα σου. Σε καλεί, σου θυμίζει τα όνειρα που άφησες στην άκρη από φόβο ή από έλλειψη θάρρους. Ήρθε η ώρα να την ακούσεις. Θέλω να προκαλέσεις τον εαυτό σου να βρει αυτή την επιθυμία και να τη ζήσεις σαν να ήταν η τελευταία σου μέρα πάνω στη γη. Γιατί η ζωή δεν περιμένει εκείνους που διστάζουν. Και η νίκη έρχεται μόνο σε όσους κάνουν την επιθυμία τους αδιαπραγμάτευση δέσμευση. Το ξέρω αυτό γιατί το είδα να συμβαίνει σε μένα και σε εκείνους που τόλμησαν να ονειρευτούν πιο ψηλά από τις αμφιβολίες τους. Αν νιώθεις σήμερα ότι αυτή η επιθυμία καίει μέσα σου, μην την αγνοήσεις. Θρέψε την, φρόντισέ την και το πιο σημαντικό, δράσε σαν να ήταν ήδη αληθινή. Γιατί όταν αντιμετωπίζεις την επιθυμία σου σαν βεβαιότητα και όχι σαν μια πιθανότητα, ολόκληρος ο κόσμος συνομωτεί ώστε να γίνει αλήθεια. Το έχω δει να συμβαίνει τόσες πολλές φορές που δεν μπορώ πια να το αμφισβητήσω. Και θα το δεις κι εσύ, αν αποφασίσεις να μην αμφισβητήσεις ποτέ ξανά τον εαυτό σου. Η ζωή με δίδαξε ότι η ποιότητα των ανθρώπων που αφήνεις να έρθουν κοντά σου έχει τεράστια δύναμη. Το έχω δει με τα μάτια μου πόσο πολύ μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Όταν ήμουν ένας νεαρός δημοσιογράφος, δεν καταλάβαινα πόσο επηρέαζαν οι συζητήσεις τις σκέψεις μου. Έκανα παρέα με ανθρώπους που έβλεπαν μόνο έλλειψη, που παραπονιούνταν για τα πάντα και που πίστευαν ότι η επιτυχία ανήκει μόνο σε λίγους τυχερούς. Και για πολύ καιρό πίστευα και εγώ το ίδιο.
Μόνο όταν πλησίασα ανθρώπους σαν τον Άντριου Κάρνεγκι, που έβλεπαν ευκαιρίες εκεί που κανείς δεν τις έβλεπε, άρχισα να συνειδητοποιώ τη δύναμη που έχει το περιβάλλον πάνω μας. Το έχεις παρατηρήσει ποτέ πόσο οι άνθρωποι γύρω σου επηρεάζουν αυτό που θεωρείς δυνατό? Αν περνάς τον καιρό σου με όσους παραπονιούνται, θα αρχίσεις να πιστεύεις κι εσύ ότι η ζωή είναι μόνο δυσκολία, έλλειψη και φόβος. Αλλά αν αρχίσεις να ακούς εκείνους που ονειρεύονται μεγάλα πράγματα, που δουλεύουν σκληρά και που έχουν το θάρρος να ψηφίσουν το αδύνατο, θα δεις τον κόσμο με άλλα μάτια. Αυτό ακριβώς κατάλαβα όταν μίλησα με τον Henry Ford. Αυτός και ο Thomas Edison, παρότι που ήταν ανταγωνιστές σε πολλά, ήξεραν πόσο σημαντικό είναι να βρίσκονται μαζί, να ανταλλάσσουν ιδέες και να διευρύνουν την οπτική τους. Καταλαβαίναν ότι η μεγαλοσύνη δεν γεννιόται στην απομόνωση. Γεννιόται όταν λαμπρά μυαλά συναντούνται και αλληλοπροκαλούνται. Και εγώ ίδιος μεταμορφώθηκα βαθιά από αυτό. Θυμάμαι ένα βράδυ που δούλευα μέχρι αργά γράφοντας για τη δύναμη της σκέψης. Ένιωσα ένα τρομερό κενό, σαν να μου λείπει κάτι για να με κρατήσει σταθερό. Τότε θυμήθηκα αυτά που μου έλεγε πάντα ο Κάρνεγκι. Έλεγε «Πρόσεχε ποιον ακούς». Αυτή τη στιγμή κατάλαβα ότι έπρεπε να περιβάλλω τον εαυτό μου με ανθρώπους που δεν ονειρεύονται απλώς, αλλά με προκαλούν να γίνω καλύτερος. Και έτσι έκανα. Άρχισα να συναναστροφώ με ανθρώπους που ήταν αποφασισμένοι να αναπτυχθούν. Κάθε συνάντηση μαζί τους άναβε ξανά μια φλόγα μέσα μου. Μου θυμίζει ότι και εγώ μπορούσα να φτάσω σε σπουδαία πράγματα. Σκέψου τώρα εσύ. Ποιοι είναι αυτοί που σε συνοδεύουν? Ποιες είναι οι φωνές που ακούς κάθε μέρα? Σε ανυψώνουν ή σε τραβούν προς τα κάτω? Ξέρω ότι μερικές φορές πονάει να παραδεχθείς πως έπρεπε να απομακρυνθείς από ανθρώπους που αγαπάς, γιατί απλώς δεν έχουν την ίδια πείνα να πετύχουν. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η ζωή ζητά το τίμημα από όσους αρνούνται να επιλέξουν το σωστό περιβάλλον. Δεν πρόκειται για εγκατάλειψη ανθρώπων από περιφρόνηση, αλλά για προστασία εκείνου που θέλεις να δημιουργήσεις. Όταν περιβάλλεσαι από εκείνους που ονειρεύονται πιο μεγάλα από εσένα, μεγαλώνει και η δική σου φιλοδοξία. Έτσι γεννιούνται τα μεγάλα άλματα που αλλάζουν ολόκληρη τη ζωή. Αν ακόμη αμφιβάλλεις, σου προτείνω ένα μικρό τεστ. Για 7 ημέρες απόφυγε τις αρνητικές συνομιλίες. Μείνε μακριά από όσους παραπονιόνται για τη δουλειά, τη ζωή, τα πάντα. Αντί γι' αυτό, αναζήτησε εκείνους που πιστεύουν ότι πάντα υπάρχει ένα ακόμη βήμα να κάνεις. Και τότε παρατήρησε πως το μυαλό σου αρχίζει να διευρύνεται. Είναι σχεδόν μαγικό. Η ενέργεια σου αλλάζει, η διάθεσή σου βελτιώνεται και ξαφνικά βρίσκεις ιδέες που άλλοτε έμοιαζαν αδύνατες. Αυτή είναι η αόρατη δύναμη εκείνων που σε περιβάλλουν. Το είδα και ο ίδιος στη ζωή μου. Είδα ανθρώπους όπως ο Henry Ford να φτάνουν σε ύψη που κανείς πριν δεν είχε καν τολμήσει να ονειρευτεί, ακριβώς επειδή περιβάλλονταν από άλλους τολμηρούς στοχαστές. Είδα όμως και το αντίθετο. Ανθρώπους με μεγάλο ταλέντο να σπαταλούν χρόνια, ακούγοντας εκείνους που δεν δοκίμασαν ποτέ τίποτα. Πρέπει να αποφασίσεις σε ποια πλευρά θέλεις να σταθείς. Εγώ πάντα διάλεγα την πλευρά αυτών που με κάνουν να εξελίσσομαι, ακόμα και αν αυτό σήμαινε να βγω από τη ζώνη άνεσής μου. Να θυμάσαι, δεν χρειάζεται να το κάνεις μόνος σου, αλλά πρέπει να διαλέξεις ποιοι θα βαδίσουν μαζί σου. Και αυτή η απόφαση, περισσότερο από κάθε ταλέντο ή κληρονομιά, είναι που καθορίζει πόσο μακριά μπορείς να φτάσεις. Η ζωή σου είναι ο καθρέφτης του περιβάλλοντος που καλλιεργείς. Διάλεξε λοιπόν με σύνεση. Διάλεξε το μεγάλο. Γιατί όταν το κάνεις αυτό, συνδέεσαι με εκείνη τη δύναμη που μετατρέπει τις ιδέες σε εκπληκτικές πραγματικότητες. Η πιο δυνατή δύναμη που αλλάζει τη ζωή ενός ανθρώπου δεν βρίσκεται ούτε στα μπράτσα του ούτε στα πόδια του, αλλά στη βαθιά πεποίθηση ότι μπορεί να νικήσει. Ξέρω καλά τι σημαίνει να αντιμετωπίζεις την αμφισβήτηση των άλλων και παρόλα αυτά να κρατάς το κεφάλι ψηλά. Υπήρξαν φορές που μου έλεγαν ότι οι ιδέες μου ήταν φαντασιοπληξίες, ότι έπρεπε να τα παρατήσω και να σταματήσω να γράφω για το πώς το μυαλό διαμορφώνει την επιτυχία. Και ομολογώ ότι υπήρξαν στιγμές που και εγώ αμφιβάνω για τον εαυτό μου. Όμως υπήρχε κάτι που ποτέ δεν ήμουν διατεθειμένος να εγκαταλείψω. Την πίστη μου. Την πίστη που μετακινεί βουνά, που περνά μέσα από κατεϊθίγες και που με σήκωνε κάθε φορά που έπεφτα. Σκέφτηκες ποτέ πόσες φορές σαμποτάρεις τον ίδιο στον εαυτό? Πόσες φορές άφησες τη φωνή μέσα σου να σου πει «Δεν είναι αρκετός, δεν θα πετύχει». Αυτή η φωνή μπορεί να γίνει ο μεγαλύτερος εχθρός σου, αλλά μπορείς επίσης να τη διαμορφώσεις ώστε να γίνει ο πιο πολύτιμος σύμμαχός σου. Το ανακάλυψα γράφοντας ξανά και ξανά, ακόμα και όταν οι εφημερίδες απερίθαν τα αρθρά μου. Επανελαμβάνω στον εαυτό μου. Αυτό που μπορεί να συλλάβει και να πιστέψει το μυαλό ενός ανθρώπου μπορεί να το πετύχει. Και αυτή η φράση που ίσως γνωρίζεις σήμερα γεννήθηκε σε νύχτες μοναξιάς, σε στιγμές που κανείς δεν πίστευε, εκτός από εμένα. Η πίστη δεν είναι κάτι που γεννείται έτοιμο. Χτίζεται σαν ένας τοίχος που στείνεις πέτρα την πέτρα. Και κάθε μια από αυτές τις πέτρες είναι μια καθημερινή απόφαση. Χτυπάς και επιλέγεις να πιστεύεις, ακόμα κι αν όλα δείχνουν το αντίθετο.
Δεν είναι πείσμα. Είναι η σιγουριά ότι η πραγματικότητα που ζεις τώρα είναι μόνο η αντανάκλαση όσων αποδείχθηκες ως δυνατά. Η ζωή μου το αποδείξει αυτό όταν μίλησα με τον Χένρι Φόρντ. Δεν γεννήθηκε με όλες τις απαντήσεις, αλλά είχε πίστη στις ιδέες του. Και αυτή η πίστη ήταν τόσο δυνατή που ο κόσμος αναγκάστηκε να υποκληθεί μπροστά της. Βλέπω τόσους ανθρώπους να περιμένουν πρώτα να τους πιστέψουν οι άλλοι. Αλλά η αλήθεια είναι πως κανένας άλλος δεν θα επενδύσει στο όνειρό σου αν εσύ ο ίδιος δεν το κάνεις πρώτα. Κανείς δεν θα παλέψει για το όραμά σου αν δεν δείξεις ο ίδιος ότι αξίζει τον αγώνα. Πάντα λέω, αν αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου, ο κόσμος θα σου επιστρέψει αυτόν τον ίδιο δισταγμό. Όμως όταν βρίσκεις το θάρρος να περπατήσεις με το στήθος ανοιχτό, λέγοντας στον εαυτό σου «μπορώ να το κάνω, το αξίζω», τότε αρχίζεις να προσελκύεις ευκαιρίες που πριν φαίνονταν αδύνατες. Θυμάμαι ένα πρωινό που ξύπνησα πριν ακόμη ανατείλει ο ήλιος, με το βάρος των αμφιβολιών να με κατακλείζει. Έγραφα αυτό που θα γινόταν ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια της δουλειάς μου, αλλά ο φόβος της αποτυχίας με έκανε να θέλω να τα παρατήσω. Εκείνη τη στιγμή σηκώθηκα, πήγα μπροστά στον καθρέφτη και είπα δυνατά «μπορώ να το κάνω, θα τα καταφέρω». Ήμουν μόνο εγώ και το είδωλό μου, αλλά ένιωθα σαν να το έλεγε σε όλο τον κόσμο. Και ξέρεις τι συνέβη μετά? Τα λόγια αυτά άρχισαν σιγά σιγά να γίνονται αλήθεια. Κάθε φορά που τα επαναλάμβανα, ένιωθα λίγο περισσότερη δύναμη μέσα μου. Αυτή τη δύναμη θέλω να νιώθεις και εσύ σήμερα. Ξέρω ότι ακούγεται απλό, ίσως σου φαίνεται αφελές να πιστεύεις τόσο πολύ στον εαυτό σου. Αλλά κοίταξε εκείνους που άφησαν το αποτύπωμά τους στην ιστορία. Από τον Αβραάμ Λίνκολν που απέτυχε τόσες φορές πριν γίνει πρόεδρος, μέχρι τον Έντισον που έφερε το φως στον κόσμο μετά από χιλιάδες αποτυχίες. Δεν έφτασαν εκεί επειδή ο κόσμος τους χειροκρότησε πρώτος, έφτασαν επειδή αρνηθήκαν να αφήσουν την αμφιβολία να ορίσει το πεπρωμένο τους. Θέλω να σκεφτείς όλα όσα σε κρατούν πίσω σήμερα. Ο φόβος της απορρίψης, ο φόβος της αποτυχίας, ο φόβος ότι δεν είσαι αρκετός. Τώρα, φαντάσου να μπορούσες να κοιτάξεις κατάματα αυτούς τους φόβους και να πεις «δεν θα τους αφήσω να καθορίσουν τη ζωή μου». Αυτή η απόφαση είναι το πρώτο βήμα προς την νίκη. Και δεν έχει σημασία πόσες φορές θα πέσεις, η πίστη στον εαυτό σου είναι αυτό που θα σε σηκώσει ξανά και ξανά μέχρι τη στιγμή που οι άνθρωποι που σε αμφισβήτησαν δεν θα έχουν άλλη επιλογή παρά να αναγνωρίσουν τη δύναμή σου. Η πίστη δεν γεννιέται από την τελειότητα. Γεννιέται όταν αποφασίσεις ότι δεν θα κρύβεσαι άλλο πίσω από δικαιολογίες. Όταν επιλέγεις να δράσεις, ακόμη κι αν τρέμεις από φόβο μέσα σου. Γιατί ο κόσμος, φίλε μου, δεν αποφασίζει ποιος θα νικήσει. Ο κόσμος απλώς ανταποκρίνεται σε εκείνους που πρώτα τολμούν να πιστέψουν στον εαυτό τους. Εγώ είμαι ζωντανή απόδειξη ότι αυτό είναι αλήθεια. Και μπορείς να γίνεις και εσύ αν αρχίσεις να ζεις σαν να σου ανήκει ήδη νίκη. Ο κόσμος πάντα θα ακολουθεί αυτούς που τολμούν να πιστεύουν πρώτα στον εαυτό τους. Αυτό είναι το σημείο που αλλάζει τα πάντα. Η απόφαση να γίνεις μεγαλύτερος από τις αμφιβολίες σου, πιο δυνατός από το φόβο που προσπαθεί να σε σταματήσει. Τώρα, θέλω να σκεφτείς όλα όσα σε κρατούν πίσω σήμερα. Ο φόβος της απορρίψης, ο φόβος της αποτυχίας, ο φόβος ότι δεν είσαι αρκετός. Τώρα, φαντάσου να μπορούσες να κοιτάξεις κατάματα αυτούς τους φόβους και να πεις «δεν θα τους αφήσω να καθορίσουν τη ζωή μου». Αυτή η απόφαση είναι το πρώτο βήμα προς τη νίκη. Και δεν έχει σημασία πόσες φορές θα πέσεις, η πίστη στον εαυτό σου είναι αυτό που θα σε σηκώσει ξανά και ξανά, μέχρι τη στιγμή που οι άνθρωποι που σε αμφισβήτησαν δεν θα έχουν άλλη επιλογή παρά να αναγνωρίσουν τη δύναμή σου. Η πίστη δεν γεννιέται από την τελειότητα. Γεννιέται όταν αποφασίσεις ότι δεν θα κρύβεσαι άλλο πίσω από δικαιολογίες. Όταν επιλέγεις να δράσεις, ακόμη κι αν τρέμεις από φόβο μέσα σου. Γιατί ο κόσμος, φίλε μου, δεν αποφασίζει ποιος θα νικήσει. Ο κόσμος απλώς ανταποκρίνεται σε εκείνους που πρώτα τολμούν να πιστέψουν στον εαυτό τους. Εγώ είμαι ζωντανή απόδειξη ότι αυτό είναι αλήθεια. Και μπορείς να γίνεις κι εσύ αν αρχίσεις να ζεις σαν να σου ανήκει ήδη νίκη. Ο κόσμος πάντα θα ακολουθεί αυτούς που τολμούν να πιστεύουν πρώτα στον εαυτό τους. Αυτό είναι το σημείο που αλλάζει τα πάντα. Η απόφαση να γίνεις μεγαλύτερος από τις αμφιβολίες σου, πιο δυνατός από το φόβο που προσπαθεί να σε σταματήσει. Τώρα θέλω να συνεχίσεις το ταξίδι σου. Ένα νέο βίντεο εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου που θα σε βοηθήσει να ανεβείς ακόμη ένα σκαλιπάτι στη σοφία σου, ώστε αύριο να είσαι έστω και 1% καλύτερος από ό,τι είσαι σήμερα. Σου ευχαριστώ που έμεινες μαζί μου μέχρι εδώ και σε περιμένω στο επόμενο βίντεο. Προχωράμε μαζί.